συνειδητά και διορθώστε με. Το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα διαστρέφει την προσωπικότητα του μαθητή. Και μην βιαστείτε να με πείτε υπερβολικό, διότι το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα αντιμετωπίζει τον μαθητή σαν ηλεκτρονικό υπολογιστή. Σκεφτείτε μία λέξη που χρησιμοποιούμε για τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Φορτώνω τον υπολογιστή μου με δεδομένα. Σας ερωτώ, τι άλλο είναι το Λύκειο σήμερα? Τι κάνει? Φορτώνει το μυαλό του μαθητή με δεδομένα. Ποιο είναι το α και το ω της εκπαιδευτικής διαδικασίας στο Λύκειο? Να τελειώσει η ύλη. Να παρακολουθήσουμε την ύλη. Σε ποιο σημείο της ύλης βρισκόμαστε? Εδώ ο μαθητής που βρίσκεται? Υπάρχει το μυαλό του μαθητή μόνο. Ο μαθητής σαν προσωπικότητα απουσιάζει. Έτσι λοιπόν, αυτός είναι ο στόχος. Και αυτό το λέει και ο κύριος Μπαμπινιώτης επίσης σε αυτό το άρθρο. Δεν είναι λοιπόν μια, ας το πω έτσι, περιορισμένη αντίληψη ενός καλόγερου ή ενός παπά που βλέπει τα πράγματα συντηρητικά. Πρέπει να μάθουμε να βλέπουμε την αλήθεια. Τι θα γίνει σε με αυτό το σχολείο, μου είπαν μαθητές που παίρνουν τα συντάξεις τους. Και όχι κακοί μαθητές, αλλά καλοί μαθητές, που παρόλα τα αυτά αγωνίζονται, αλλά που νιώθουν ότι πνίγονται. Γιατί αυτό δεν είναι ένα σχολείο για τους ίδιους, αλλά μια μονάδα που εξυπηρετεί άλλους στόχους. Θα σας παρακαλέσω, όσο θυμάστε, ανάλογα με την ηλικία του καθενός σας, να θυμηθείτε ποιο ήταν μέχρι σήμερα το μοναδικό κριτήριο των εκπαιδευτικών μεταρρυθμίσεων. Ένα και μόνο. Πώς θα παίρνουν τα παιδιά μας στο πανεπιστήμιο. Ακόμα και πολλές φορές στα πλαίσια της ίδιας διακυβέρνησης, η αλλαγή ενός υπουργού σημαίνει την αλλαγή του συστήματος. Αυτό λοιπόν είναι το πρόβλημα της παιδείας. Το πώς θα παίρνουν τα παιδιά στο πανεπιστήμιο, αυτό είναι το μοναδικό της πρόβλημα. Δεν είναι λοιπόν ο μαθητής το πραγματικό πρόβλημα της παιδείας. Δεν είναι το πώς ο μαθητής αυτός θα τον χειραγωγήσουμε για να ζήσει αυτό που η αγάπη του Θεού τον έπλασε σαν ανθρώπινο πρόσωπο. Έτσι λοιπόν, κι όμως μέχρι σήμερα, αυτό που διαπιστώσαμε και διαπιστώνουμε είναι ακριβώς αυτό. Δηλαδή, η οποιαδήποτε βελτίωση είναι στην επιφάνεια, όχι στην ουσία της παιδείας. Επαναλαμβάνω, το σημερινό εκπαιδευτικό σύστημα αγνοεί τον μαθητή σαν πρόσωπο. Στο γυμνάσιο και στο λύκειο, ένα παιδί περνάει τα σημαντικότερα χρόνια της ζωής του. Περνάει την εφηβεία του. Είναι η εποχή που διαμορφώνει την προσωπικότητά του. Είναι η εποχή που γίνεται σήμερα αυτό που θα είναι αύριο. Και αύριο θα είναι αυτό που γίνεται σήμερα. Και πού γίνεται? Σε αυτές τις δύο σχολικές μονάδες. Είναι τα χρόνια που διαμορφώνει την προσωπικότητά του. Τα παιδιά είναι παιδιά. Αλλά τα παιδιά δεν πάβουν να έχουν προβλήματα και στην εποχή μας πολύ μεγάλα. Μπήκα κάποτε σε ένα σχολείο. Παιδιά, μπήκε ένας παπάς στην τάξη. Έχετε κάτι να του πείτε? Πετάχτηκε ένας νεανούλης 15χρονος, το θηρίο του σχολείου, έτσι τον έλεγαν. Ο οποίος με θυμό, με οργή, κατακόκκινος, με τα μάτια απ' έξω, λέει: εγώ έχω κάτι να σας πω. Πριν από 3 μέρες χωρίσαν οι γονείς μου. Εσείς τι έχετε να μου πείτε? Και εγώ ευνηδιάστηκα μεν, αλλά το απάντησα στον ίδιο τόνο. Έχω κάτι να σου πω. Το πρώτο που έχω να σου πω είναι ότι πρέπει να σταθείς στα πόδια σου. Και το δεύτερο που έχω να σου πω είναι ότι πρέπει να μάθεις γιατί εσένα σήμερα σε πληγώνουν οι γονείς σου, για να μην πληγώσει τους δικούς του γονείς αύριο. Και το παιδάκι με κοίταξε. Και συζητήσαμε με όλη την τάξη επί 2 ώρες. Και ήρθε μετά και εκτός σχολείου να μιλήσουμε. Τι κάνει το σχολείο? Στο θηρίο του σχολείου τον τιμωρεί. Τον αποβάλλει. Για να διατηρήσει τι? Και το ερώτημα. Εάν δεν καταλάβει το σχολείο, ή πολλές φορές λέω,
αν βάλουμε έναν εκπαιδευτικό να μας μιλήσει για την περίοδο της εφηβείας, θα μας το πει θαυμάσια. Όταν έρχεται η ώρα να αντιμετωπίσουμε τον ή την έφηβο, τι κάνουμε? Πόσες φορές κατανόησε ότι οι αταξίες ενός μαθητή είναι η κραυγή του «πρόσεξέ με»? Το ακούσατε στο περιστατικό αυτό. Και πρέπει να σας πω ότι σε όλο το διάστημα που υπήρξαν διευθυντής κάποιου σχολείου, έτσι αντιμετώπισα τις αταξίες. Και ήταν ελάχιστες οι φορές που πίσω από μια ταξί δεν κρυβόταν ένα πρόβλημα. Ποια λοιπόν η αποστολή του σχολείου? Να τελειώσει την ύλη και να αφήσει αυτό το παιδί να βουλιάξει μέσα στα προβλήματα, μέσα στην απαξίωση, μέσα στην αποβολή και στην τιμωρία? Εάν η παιδεία δεν στέκεται στην κάθε προσωπικότητα, δεν είναι παιδεία. Και είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι αυτή είναι η βάση που πρέπει να γίνει το νέο σχολείο. Και όχι το νέο σχολείο να είναι αυτό που θα συνδέσει το σχολείο με την παραγωγή. Αυτό σημαίνει σκοτασμό του νοός για όποιον το εισηγείται και για όποιον το αποδέχεται. Διότι τότε δεν θα φτιάξουμε ούτε καν επιστήμονες. Γιατί αν ένας άνθρωπος δεν έχει προσωπικότητα, τότε τι θα ασκήσει? Έχετε συνειδητοποιήσει από πού πηγάζει η κρίση στην οικογένεια? Από πού ξεκινάει το γεγονός ότι σήμερα έχουμε τόσα νέα ζευγάρια που διαλύονται? Από τα χρόνια αυτά. Και όταν κάποτε μπήκα στην πρώτη ηλικία για να κάνω μάθημα, τους είπα σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θέμα. Θα σας πω το θέμα, εσείς θα γελάσετε, θα το συζητήσουμε όμως. Ποιο είναι αυτό, πάτερ? Θα μιλήσουμε για το γάμο σήμερα. Και μου λέει ένα παιδί χαμογελώντας, καλά δεν νομίζω ότι είναι πολύ νωρίς? Και εγώ του είπα, σοβαρά, φοβάμαι παιδί μου ότι είναι ήδη αργά. Και όταν με κοίταξαν, δεν μου λες παιδί μου, του λέω, σε 10 χρόνια από σήμερα θα έχεις τελειώσει με το σχολείο. Θα έχεις πάει και στο πανεπιστήμιο ίσως. Θα το έχεις τελειώσει. Μπορεί να έχεις τελειώσει και το στρατό αν είσαι συνεπής. Πιθανόν να έχεις βρει και κάποια δουλειά. Θα ψάξουμε ή όχι να βρεις μια κοπελιά? Έτσι να κάνουμε χωριό που λέμε. Ναι, μου λέει. Και εσύ παιδί μου, λέω σε μια μαθήτρια το ίδιο, θα ψάξεις? Ναι. Απαντήστε μου σε ένα ερώτημα. Από πότε θα αρχίσει να διαμορφώνεται η προσωπικότητα αυτού που θα διαλέξετε? Νεκρική σιγή στην τάξη. Και κάποια στιγμή ένα χέρι δειλά. Μήπως από σήμερα? Και η απάντηση είναι ήδη αργά. Και τους είπα ένα μόνο, το πιο απλό. Αν κάποιος ή κάποια από εδώ μέσα έχετε μάθει στο σπίτι σας να φέρνω στο χέρι, είστε υποψήφιοι αποτυχημένοι οικογενειάρχες. Τι λέτε παιδιά? Τι να πούνε τα παιδιά που τα περισσότερα έχουν την εμπειρία ενός σπιτιού που είναι τραυματική? Η εφηβεία της ηλικίας είναι η εποχή των επαρξιακών ερωτημάτων. Ποιος θα απαντήσει τα παιδιά? Ποιος θα μιλήσει με τα παιδιά? Ποιος θα συζητήσει μαζί τους? Και αυτή τη μόνη δυνατότητα που προσφέρει το μάθημα των θρησκευτικών θέλουμε να την βγάλουμε από τη σημερινή παιδεία για να είμαστε απόλυτα ηλεκτρονικοί εγκέφαλοι, για να φτιάξουμε αυτό που περιγράφει το 1985 του Orwell. Τέτοια παράγωγα μάλλον θέλουμε να δημιουργήσουμε, αφού ουσιαστικά δεν έχουμε να απαντήσουμε ή δεν θέλουμε να απαντήσουμε σε ερωτήματα που όχι απλώς αφορούν, αλλά συγκλονίζουν την ανθρώπινη ύπαρξη. Το σχολείο δεν αγγίζει λοιπόν το σημερινό και δεν ασχολείται με τα προβλήματά τους. Και όταν λέω το